Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην έκτη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου του 2026. Ξεκινήσουμε τις παρουσίες. Βάρδα Σταματίνα. Παρούση. Γρατιώτης Παναγιώτης είναι απόν δικαιολογημένα. Καλήγερος Δημήτριος. Παρόν. Κατσιμάτης Ιωάννης. Παρόν. Κατσανεβάκης Ιωάννης. Καψάλης Κωνσταντίνος. Παρόν. Κομινός Γεώργιος. Παρόν. Στρατηγός Γεώργιος. Παρόν. Πατσέας Ορέστης. Σουρής Ζαχαρίας. Παρόν. Γεωργιλάς Παρασκευάς. Παρόν. Μεγαλογονόμος Παναγιώτης. Είναι... Δεν είναι. είναι... Σκοπίος Ανάργυρος. Παρόν. Καλησπέρα. Πέρα. Μαριάτος Ανδρέας. Παρόν. Μαγουλάς Νικόλαος. Απόν. Περιμένει πεδίο ο Μαγουλάς και η γυναίκα του, οπότε... Παρόν είναι και ο Δήμαρχος Τώρα με τα φουλέκια μου δει. και ο κύριος Λυριστής. Δεν είναι. Πρόεδρος. Δεν είναι. Σαν. Μάλιστα. Ωραία. Ξεκινάμε πρώτο θέμα. Έγκριση σχεδίου πλημμυρικών φαινομένων Δαρδανός κατόπιν εισηγήσεως της Δημοτικής Επιτροπής. Εισηγητής Δημοτική Επιτροπή. Λοιπόν, Κύριος Δήμαρχος. ναι, καλησπέρα και από μένα, χρόνια πολλά. Το σχέδιο αντιπλημμυρικής θωράκισης, το οποίο είναι ακόμα ένα από αυτά τα σχέδια που έχει φτιάξει το Υπουργείο για να πετάει τις ευθύνες προς τους Δήμους. Τα είπαμε και πριν στο συντονιστικό. Διότι τη στιγμή ενός συμβάντος κανένας δεν μπορεί να έχει στα χέρια του ένα σχέδιο 200 σελίδων, να το ξεφυλίζει και να λέει τώρα τι θα κάνω. Σε κάθε περίπτωση όμως εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να το ψηφίσουμε, όπως έχουμε και το σχέδιο των δασικών πυρκαγιών. Το πιο σημαντικό από αυτά που αναφέρονται μέσα είναι ότι ο Δήμος, και το αναφέρω στην τελευταία σελίδα, έχει 2 μελέτες αντιπλημμυρικής προστασίας ολοκληρωμένες, τις οποίες έχουμε υποβάλει για χρηματοδότηση. Η μία αφορά τον οικισμό του Αυλέμωνα και η άλλη αφορά τον οικισμό της Αγίας Πελαγίας. Αυτό το κόστος του έργου είναι 3.070.000. Η μελέτη εκπονήθηκε από το Δήμο και αδειοδοτήθηκε από το Δήμο και υπάρχει μία αρχική πίστοση από ίδιους πόρους της περιφέρειας 750.000 ευρώ. Έχουμε ζητήσει από τον Περιφερειάρχη και του το είπα και πρόσφατα που ήμασταν μαζί στις Βρυξέλλες να βρει έναν τρόπο αυτό το έργο να χρηματοδοτηθεί ολοκληρωτικά. Είναι πλήρης αντιπλημμυρική προστασία στον Αυλέμωνα και σε 2-3 σημεία της Αγίας Πελαγίας για τα οποία έχει γίνει, όπως ξαναλέω, μελέτη πάρα πολύ συγκεκριμένη. Και δεύτερον, έχουμε και τη μελέτη για την κατολίσθηση στη Γάλανη, στην Αγία Πελαγία, που και αυτό αντιπλημμυρικό θεωρείται το έργο, ολοκληρωμένη και πλήρως αδειοδοτημένη. Από 12 Τρίτου του 2024 την έχουμε υποβάλει στην περιφέρεια για χρηματοδότηση. Το κόστος της είναι 470.000 ευρώ. Τα αναφέρω μέσα στο σχέδιο, ούτως ώστε να γνωρίζουν οι πάντες ότι εμείς έχουμε οριμάσει έργα και τα έχουμε υποβάλει για χρηματοδότηση. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Αυτά τα σχέδια έρχονται από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας προς όλους τους Δήμους και οι αλλαγές που γίνονται αφορούν κυρίως τα ονόματα και τα πρόσωπα και τα τηλέφωνα. Δεν έχουν κάτι άλλο ιδιαίτερο. Αυτά. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Σουρής. Δεν έχω κάτι ιδιαίτερο να σημειώσω όσο αφορά την ψήφιση του συγκεκριμένου σχεδίου. Θεωρώ ότι τα περισσότερα τα οποία αναφέρει μέσα είναι ανεφάρμοστα ως προς τις δυνατότητες του Δήμου. Καλό είναι που τα ξέρουμε και τα γνωρίζουμε. Καλό είναι να μην χρειαστεί να το χρησιμοποιήσουμε ποτέ. Και νομίζω... Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτό που δεν ελληνικά είναι σωστό. Αν μπορούμε να βάλουμε και κάτι παραπάνω, καλό θα ήταν. Λεφτά δεν είναι. Οπότε δεν έχω να πω κάτι άλλο, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε τον κύριο Σουρή. Ο κύριος Σοφίος. Δεν έχω κάτι να πω. Ευχαριστούμε. Κάποιος άλλος επί του θέματος? Θα μπορούσα να κάνω μια μικρή απλώς επισήμανση. Βεβαίως. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Με αφορμή την περσινή φωτιά και γενικώς τη μεγάλη προσπάθεια που είχε γίνει, το νησί μας να το ξέρουμε ότι κινδυνεύει ανά πάση στιγμή από αυτό. Θυμάμαι και το σεισμό του 6. Ίσως καλό θα ήταν να μην κάποια στιγμή να γίνει μια κουβέντα για κάτι πιο επί του πρακτέου που να βγαίνει κιόλας από κάτι από αυτή την ψηφοφορία που κάνουμε σήμερα για αυτό το πράγμα. Απλώς αυτό σαν επισήμανση. Να πω κάτι. Ευχαριστούμε. Κύριος Να Δήμαρχος. πω το εξής, ότι αυτά τα σχέδια κανονικά μετά πρέπει να γίνονται ασκήσεις. Και θα γίνει άσκηση.
Και για φωτιά και για σεισμό και για πλημμύρα. Απλά αυτή τη στιγμή, επειδή τις ασκήσεις δεν μπορούμε να τις κάνουμε μόνοι μας, γίνονται πάντα σε συνεργασία με το Υπουργείο, με όλους τους φορείς. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί βάρος σε μεγάλους δήμους, όπως καταλαβαίνετε, κυρίως ό,τι αφορά τις πλημμύρες και σε περιοχές που είχαν πλημμύρες στο παρελθόν. Και εμείς είχαμε το 2000. Θυμάστε τι είχε γίνει. Έτσι. Όμως δεν είμαστε αυτή τη στιγμή στη ζώνη Α, γιατί υπάρχουν οι αστικές περιοχές, οι μεγάλες πόλεις, και έχει δοθεί το βάρος εκεί. Εμείς έχουμε ζητήσει το χειμώνα να γίνει άσκηση πάνω στα θέματα αυτά. Έτσι. Αυτά. Ευχαριστούμε. Οπότε προχωράμε στη ψήφιση. Βάρδα Σταματίνα. Ναι. Ζαντιώτης Καλήγερος Δημήτριος. Ναι. Κασιμάτης Ιωάννης. Ναι. Κατσανεβάκης Ιωάννης. Καψάλης Κωνσταντίνος, ναι. Κομινός Γιώργος. Ναι. Στρατηγός Γιώργος. Ναι. Πατσέας Ορέστης. Ναι. Σουρής Ζαχαρίας. Ναι. Γεωργιλάς Παρασκευάς. Ναι. Σοφίος Ανάργυρος. Ναι, Πρόεδρε, επίσης είναι η πρόεδρος της κοινότητας Λογανίκο. Μέσα δεν πάτε στην αρχή. Το είπαμε, Ναι, το όχι. είπαμε. Α, δεν το άκουσα, Μαριάτος συγγνώμη. Ανδρέας. Ναι. Μαριάτος. Οπότε ψηφίζεται ομόφωνα. Δεύτερο θέμα. Πρόεδρος. Όχι, δεν έχει. Έγκριση διενέργειας διαγωνισμού για την εκμίσθωση του Κηλικίου Γυμνασίου Λυκείου Συγητής Αντιδήμαρχος Δημήτρης Καλήγερος. Ευχαριστώ πολύ. Μετά από ενημέρωση που είχαμε από ένα email που μας έστειλε ο κύριος Καλογιάννης Παναγιώτης, μας δήλωσε την αποχώρησή του από 5 χρόνια από το Κηλικείο του Γυμνασίου και του Λυκείου και καλείται το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσει την έγκριση διενέργειας διαγωνισμού για την εκμίσθωση του Κηλικείου του Σχολείου, τον καθορισμό των όρων του διαγωνισμού από τη Δημοτική Επιτροπή, τη συγκρότηση της αρμόδιας Επιτροπής Διενέργειας του Διαγωνισμού από τη Δημοτική Επιτροπή σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία και την υποχρέωση του Δήμου κατά χρόνο προκήρυξης να έχει εξασφαλίσει την καταλληλότητα του χώρου ώστε ο ανάδοχος να προβεί στην νόμιμη γνωστοποίηση της λειτουργίας. Ευχαριστούμε τον κύριο. Θα γίνει και εγώ η Δημοτική Επιτροπή. Αν θα κάνουμε, θα το φέρουμε έκτακτο για τους όρους. Η Δημοτική Επιτροπή αποφασίζει τους όρους. Εμείς αποφασίζουμε ότι θα το μισθώσουμε. Δεν έχω αντιλήσει προφανώς. Μακάρι να βρεθεί ανάδοχος να προχωρήσει η διαδικασία. Οπωσδήποτε κάτω του Σεπτέμβρη, έτσι. Όχι, Όχι, άμεσα. Δήλωσε τώρα ότι βγήκε τέλος του μήνα. Τώρα, τέλος του μήνα. Τώρα στις 29 Μαρτίου. 30. Τέλος του κυβερνήτης. Ναι, τέλος του email. Μας κοινοποιεί τις εξηγήσεις στο email. γιατί πρέπει να υπάρχει για τους πανελλαδικές πρέπει να είναι. Κατεπήγον. Ναι, θα ήθελα να τοποθετηθώ καθαρά να πω ότι εφόσον ένα κηλικείο στο σχολείο βγήκε ασύμφορο από τον επιχειρηματία ο οποίος είχε προσπαθήσει να το κρατήσει, ίσως θα πρέπει τότε να αναπροσδιοριστούν οι όροι και τα μισθώματα. Ναι. Ώστε Σωστό. να βγει συμφέρον προς κάποιον να το πάρει. Δηλαδή δεν μπορεί να μείνει το σχολείο χωρίς κηλικείο. Αυτό. Ευχαριστούμε. Θέλει κάποιος να πει κάτι επί του θέματος? Όχι. Αυτό είναι σημείο φυσικής επιτροπής. Αύριο Βάρδα θα Σταματίνα. γίνει κάτι καλύτερο. Καλήγερος Δημήτριος. Κασιμάτης Ιωάννης. Ναι. Κατσανεβάκης Ιωάννης. Καψάλης Κωνσταντίνος, ναι. Μινός Γιώργος. Ναι. Στρατηγός Γιώργος. Ναι. Πατσέας Ορέστης. Ναι. Σουρής Ζαχαρίας. Ναι. Γεωργιλάς Παρασκευάς. Ναι. Σοφίος Ανάργυρος. Ναι. Μαριάτος Ανδρέας. Ναι. Οπότε ψηφίζεται ομόφωνα. Τρίτο θέμα. Λήψη απόφασης περί δωρεάν παραχώρησης χρήσης δημοτικού ακινήτου περιφέρειας τοπικής κοινότητας Λιβαδίου. Ο Δήμαρχος. Λοιπόν, όπως ξέρετε, πριν λίγο καιρό εγκρίθηκαν οι ειδικές περιβαλλοντικές μελέτες των Εθνικών Θαλάσσιων Πάρκων Ιωνίου και Αιγαίου και αναμένεται η έκδοση των σχετικών προεδρικών διαταγμάτων. Μιλάμε για τις θαλάσσιες περιοχές Natura αυτή τη στιγμή, προκειμένου να λειτουργήσουν οι νέες δομές διαχείρισης. Τα κύθυρα και τα αντικύθυρα εντάσσονται σε αυτές τις περιοχές με βάση την έγκριση των ειδικών περιβαλλοντικών μελετών από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και προβλέπεται η δημιουργία στα κύθυρα μόνιμου γραφείου του Οργανισμού Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής. Είναι ο ΦΠΚ, είναι κρατικό όργανο.
Δεν προβλεπόταν στην αρχή. Πιέσαμε όμως και μπήκε μέσα στο Εθνικό Διαχειριστικό Σχέδιο, διότι σε μια περίοδο που γενικά οι δημόσιες υπηρεσίες κλείνουν και φεύγουν από την επαρχία, αυτό είναι ένα θετικό παράδειγμα μιας δημόσιας υπηρεσίας που έρχεται, εξ αρχής μάλιστα. Ζητήσανε λοιπόν ένα χώρο για να στεγαστούν. Εμείς προτείναμε και προκρίναμε, γιατί θέλανε στο νότιο τμήμα και σχετικά κοντά στη χώρα και το Καψάλι, και ο λόγος είναι ότι στο Καψάλι θα έχουν σκάφος. Ο ΦΠΚ θα έχει σκάφος δικό του για την επιτήρηση των θαλάσσιων περιοχών Natura. Θα έχει 4 άτομα προσωπικό, μόνιμο, και όχημα κτλ. Και να ξέρετε ότι ο ΦΠΚ είναι ο αρμόδιος φορέας για να δίνει τις αδειοδοτήσεις για τα έργα των Δήμων στις περιοχές Natura, στις χερσαίες δηλαδή. Έχουμε χερσαίες περιοχές Natura, είναι όλα τα αντικύθυρα και είναι και το κομμάτι και του αεροδρομίου και του Καραβά εκεί έξω και του Ρούτσουνα κτλ. Οπότε θα έχουμε την αρμοδιότητα τοπικά στο νησί μας. Ήρθε η Επιτροπή στα Κύθυρα, είδανε το κτίριο το οποίο τους προτείναμε, το οποίο είναι το πρώην κοινοτικό γραφείο στο Λιβάδι. Το πρώην κοινοτικό γραφείο στο Λιβάδι βρίσκεται δίπλα από την εκκλησία του Σωτήρα και σύμφωνα με την 713 του 22 αμετάκλητη δικαστική απόφαση του μονομελούς εφετείου Πειραιά, ανήκει κατά πλήρη και αδιαμφισβήτητη κυριότητα στο Δήμο Κιθύρων. Το λέω αυτό ξεκάθαρα, διότι υπήρξε διεκδίκηση του ακινήτου στα προηγούμενα χρόνια από την Εκκλησιαστική Επιτροπή του Σωτήρα. Η διεκδίκηση αυτή πήγε στα δικαστήρια. Τα δικαστήρια η Εκκλησία τα έχασε όλα. Η τελική απόφαση είναι η 713 του 22, η οποία κατέστη αμετάκλητη, διότι δεν προσευλήθη ενώπιον του Αρείου Πάγου. 713 του 22, μονομελές εφετείο Πειραιά. Την έχουμε, νομίζω μάλιστα ότι σας εστάλει η απόφαση. Η Δημοτική Αρχή λοιπόν συνενεί και προκρίνει την παραχώρηση στον ΟΦΠΚ του συγκεκριμένου κτηρίου. Δεν τίθεται θέμα εκλογικής διαδικασίας, διότι το εκλογικό κέντρο της κοινότητας Λιβαδίου είναι το σχολείο, ενώ αν μιλάγαμε ας πούμε για την κοινότητα Αρωνιαδίκων, δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε, γιατί στα Αρωνιάδικα το εκλογικό κέντρο είναι το γραφείο της κοινότητας. Εδώ όμως είναι το σχολείο, οπότε δεν έχουμε κάποιο κόλλημα. Οι κοινότητες έτσι κι αλλιώς δεν έχουν πλέον ουσιαστικές αρμοδιότητες και οι συνεδριάσεις γίνονται στη Δημαρχία, όπως ξέρετε, των κοινοτήτων γενικά. Οπότε η κοινότητα, εφόσον θέλει να χρησιμοποιεί χώρο για τις συνεδριάσεις της, χρησιμοποιεί αυτόν εδώ, γιατί γίνονται οι συνεδριάσεις. Τώρα, το ιδιωτικό συμφωνητικό που θα υπογραφεί έχει συνταχθεί σε συνεργασία του δικηγόρου του Δήμου, κ. Σεμιτέκολου, και της δικηγόρου του ΟΦΠΚ. Το έχουμε χτενίσει αρκετά. Η παραχώρηση θα γίνει για διάστημα 8 ετών. Γενικά η συγκεκριμένη παραχώρηση θα είναι μόνιμη. Δηλαδή, όχι παραχώρηση, η δημόσια υπηρεσία αυτή θα μείνει μόνιμα στην Κύθυρα. Διότι όπως ξέρετε, η διαδικασία των περιοχών Natura και των θαλάσσιων και των χερσαίων δεν είναι εθνική διαδικασία, είναι πανευρωπαϊκή διαδικασία. Ήταν δηλαδή μια υποχρέωση της χώρας να ορίσει με προεδρικό διάταγμα τις περιοχές Natura. Τα προεδρικά διατάγματα για τις θαλάσσιες περιοχές Natura είναι προς έκδοση. Από ό,τι ξέρω, θα βγουν μέσα στο 26 δηλαδή. Οι όροι είναι συγκεκριμένοι. Η δέσμευση του ΟΦΠΚ προς το Δήμο είναι ότι θα αναλάβει την πλήρη κτηριακή ανακατασκευή. Έχουμε γράψει μέσα τις κατελάχιστον εργασίες, στο νούμερο 7, τις οποίες θα σας πω: αντικατάσταση όλων των κουφωμάτων, πλήρης ανακαίνιση των χώρων υγιεινής, νέα ηλεκτρολογική εγκατάσταση και λήψη πιστοποιητικού αδειού του καταστάτη ηλεκτρολόγου, γενική συντήρηση όψεων και εσωτερική τοιχοποιίας, βαψίματα και μόνωση. Ό,τι χρειάζεται. Τα πάντα. Θα τα κάνουν αυτοί. Και επειδή ήρθαν εδώ και κάναν αυτοψία, έχουν κάνει και κοστολόγηση και ξέρω ότι έχουν δεσμεύσει και τα χρήματα, από ό,τι μου είπανε. Εγώ με αυτό κλείνω. Θεωρώ ότι είναι μια θετική εξέλιξη σε μια περίοδο, ξαναλέω, που κλείνουν οι δημόσιες υπηρεσίες, γίνονται όλες ηλεκτρονικές, φεύγουν από τα νησιά κτλ. Εδώ μια δημόσια υπηρεσία να ανοίξει και να έχει και 4 με 5 άτομα μόνιμο προσωπικό. Αυτό σημαίνει 5 οικογένειες ακόμα στα Κύθυρα. Συν της άλλης, μας έχουν πει ότι το σκάφος το οποίο θα διαθέτουν αυτοί στο Καψάλι για την επιτήρηση των θαλάσσιων περιοχών, και όταν λέμε επιτήρηση των θαλάσσιων περιοχών, μην φανταστείτε ότι θα βγουν έξω με τα τουφέκια και θα κυνηγάνε τον κόσμο που ψαρεύει. Δεν είναι αυτό. Κυρίως έχει να κάνει με τη ρύπανση. Δηλαδή,
Η ρύπανση είναι το βασικό. Έτσι. Καράβια και τέτοια. Και γενικά και οι λαθρέες, οι παράνομες δραστηριότητες. Το σκάφος όμως αυτό θα είναι και στη διάθεση του Δήμου. Το έχουν πει αυτό. Δηλαδή, σε περίπτωση που ο Δήμος χρειαστεί μία επίγουσα μεταφορά, για παράδειγμα, στα αντικείμενα. Ή αυτό που συζητάγαμε πριν εδώ για το καψάλι, που μπορεί να χρειαστεί μια θαλάσσια εκένωση, όχι μόνο για το καψάλι, για οπουδήποτε. Θα είναι μεγάλο σκάφος, θα είναι 10-12 μέτρα σκάφος. Αυτό. Και θα το έχουν στο μόνιμα στο καψάλι. Εντάξει, είναι χρηματοδοτημένα αυτά, ήδη από το Ταμείο Ανάκαμψης όλα. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και είμαστε ως Δημοτική Αρχή το προκρίνουμε και το. Έλεγχος της θάλασσας ποιο διάστημα? Το στηρίζουμε, αυτά δεν τα ξέρω, δεν είναι αρμοδιότητά μας τώρα, γιατί οι όροι και ο τρόπος με τον οποίο θα ελέγχονται οι περιοχές θα καθοριστούν στο προεδρικό διάταγμα. Αυτά όλα βγαίνουν με προεδρικό διάταγμα. Και επίκειται και το προεδρικό διάταγμα για τις χερσαίες περιοχές Natura των Κιθήρων, που σας είπα ποιες είναι, τις ξέρετε. Η όλη περιοχή του αεροδρομίου, η βόρειο-δυτική περιοχή των Κιθήρων κτλ. Και εκεί θα βγει προεδρικό διάταγμα με όρους προστασίας συγκεκριμένους. Είναι κάτι στο οποίο εμείς δεν μπορούμε να παρέμβουμε ούτε για να αλλάξουμε πράγματα. Αυτά είναι κατευθύνσεις πανευρωπαϊκές. Έγινε διαβούλευση. Στη διαβούλευση για τις χερσαίες περιοχές Natura κάναμε πολύ δυναμικές παρεμβάσεις, διότι υπήρξε προσπάθεια, κυρίως σε ό,τι αφορά τα αντικύθυρα, να μην μπορείς όχι να χτίσεις ούτε να επισκευάσεις αποθήκη. Τα λύσαμε αυτά τα θέματα. Και ειδικά η μελέτη για τις χερσαίες περιοχές Natura είναι εκτελεστή διοικητική πράξη του κράτους, γιατί έχει υπογραφεί από τον αρμόδιο Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Βαρελίδη, και έχει ανέβει στη διάρκεια. Αυτό σημαίνει ότι όποτε και να βγει το προεδρικό διάταγμα δεν μας ενοχλεί καθόλου. Η πράξη είναι εκτελεστή. Για παράδειγμα, προβλέψαμε ότι στην περιοχή του αεροδρομίου, το γράψαμε μέσα ρητά αυτό, στην περιοχή του αεροδρομίου θα μπορεί να γίνει και η επέκταση του αεροδρομίου και εμπορικό πάρκο. Αυτά τα πράγματα δεν ήταν δεδομένα, γιατί υπήρξε μια προσπάθεια από εσωγενείς και εξωγενείς παράγοντες, με αφορμή ή με δικαιολογία ή με πρόφαση ή με προκάλημα τις περιοχές Natura, να σταματήσει μέχρι και η οικοδομική δραστηριότητα στις περιοχές αυτές. Και κυρίως βέβαια το έργο της επέκτασης του αεροδρομίου. Είμαι ξεκάθαρος. Και έχω και αποδείξεις για αυτό το πράγμα. Κάναμε πάρα πολύ δυναμική παρέμβαση και μάλιστα αυτά σχετίζονται και με τη σύνταξη του τοπικού πολεοδομικού σχεδίου. Δηλαδή η ΕΠΙΜΗ, ξέρετε, λαμβάνεται υποχρεωτικά υπόψη στο τοπικό πολεοδομικό σχέδιο και προηγείται αυτού. Όντως προηγήθηκε. Αυτά. Πώς τα αυτά. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Κύριο Σουρής. Ωραία. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής, να μου επιτρέψετε να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου και να ρωτήσω γιατί επιλέχθηκε το συγκεκριμένο ακίνητο και δεν τους δίνουμε ένα ακίνητο, αν υπάρχει, λέω εγώ, πιο κοντά στο Καψάλιο. Φαντάζομαι, αν υπάρχει. Επίσης, καλά κάνετε και διευκρινίσατε ότι δεν το διεκδικεί η Εκκλησία πλέον το ακίνητο, αλλά παρόλα αυτά γνωρίζω ότι επιθυμεί να το χρησιμοποιήσει η Εκκλησία. Δεν ξέρω, το γνωρίζετε αυτό? Όχι. Ωραία, εγώ το γνωρίζω, το έχω στα πληροφορία. Επίσης, αυτό που πείτε κύριε Κομινέ, εσείς, ότι δεν τους δώσουμε γραφείο, αυτοί θα βρουν τον τρόπο να κάνουν τη δουλειά τους όσο αφορά τι θα πει το προεδρικό διάταγμα και τι πρέπει να ελέγχουν στις περιοχές Natura. Αυτό δεν έχει να κάνει με τη στέγαση που ψηφίσαμε σήμερα. Όχι. Εντάξει. Θεωρώ όμως το σχέδιο ότι αν όντως ψηφιστεί ότι χρειάζεται να είναι το συγκεκριμένο ακίνητο, δεν έχω αντίρρηση ως προς την ιδέα της υλοποίησης. Ευχαριστούμε τον κύριο Σουρή. Θα επανέλθω στο αστρολογικό. Ο κύριος Σοφίος. Ναι, καλησπέρα. Πώς το λένε, για αυτό το θέμα. Αρχικά θέλω να πω ότι κλείσαμε τον Λουκά. Δεν έχω μπροστά μου το όνομα. Έχει καλό σήμα. Ανάργυρε, δεν έχει καλό σήμα, γιατί και η εικόνα σου παγώνει και η φωνή σου ακούγεται λίγο. Και δεν θα καταγραφεί και σωστά στα πρακτικά. Μισό λεπτάκι. Μήπως τώρα είναι καλύτερα? Ναι. Προς το παρόν, ναι. Πάλι πάγωσε. Πεκά, δυστυχώς αυτή τη στιγμή κάπου έχασα το όνομα. Δεν έχει σήμα καθόλου καλό. Κλείσε την οθόνη, Ανάργυρε. Α, ναι. Ναι, κλείσε να μην φαίνεσαι, μόνο να μιλάς. Τώρα με ακούτε καλύτερα? Ξαναπεστά.
Και ξανάρχισα από την αρχή, ναι. Ωραία. Θέλω να πω ότι είμαστε θετικοί σε ένα τέτοιο ασφαλώς. Ήρθα σε επαφή με τον ΟΦΙΠΕΚΑ. Δυστυχώς δεν έχω μπροστά μου, κάπου το έχασα την σημείωση με την κυρία που μίλησα. Αρχικά θέλω να πω ότι ο ΟΦΙΠΕΚΑ, εκτός από αυτά που είπε ο Δήμαρχος, η βασική του λειτουργία είναι διαχειρίζεται τις προστατευόμενες περιοχές και προστατεύει τη βιοποικιλότητα γενικά. Οπότε αυτό που είπαμε ότι θα ελέγχει γενικά για περιβαλλοντικά και τις χερσαίες και τις υδάτινες περιοχές Natura είναι κάτι το οποίο το χρειαζόμαστε σίγουρα στο νησί. Κατά δεύτερον, μου είπαν ότι πιλωτικά για αρχή δεν θα υπάρχει μόνιμο προσωπικό στα Κύθυρα. Θέλουν να γίνει αυτό μεταγενέστερα, θέλουν να το δουν, όπως το έχουν στο μυαλό τους. Από εκεί και πέρα, ασφαλώς και θα συμφωνήσουμε με αυτή την πρόταση και δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο, εγώ θα διαφωνήσω και με το Σουρί που είπε για το καψάλι, εφόσον οι χερσαίες περιοχές είναι βόρεια, δεν ξέρω κατά πόσο θα ήταν πιο εύκολο για αυτούς να ήταν κάπου πιο κέντρο. Τέλος πάντων, αυτά θέλω να πω και αυτά έχω να καταθέσω. Ευχαριστούμε τον κύριο Σκοπίο. Κάποιος άλλος από ο κύριος Μαριάτος. Καλησπέρα. Καταρχάς, μια σωστή λειτουργία του ΟΦΙΠΕΚΑ στο νησί είναι πολλαπλά ευεργετική. Και ήδη έχει αποδειχθεί αυτό με τις υποθέσεις για τις παράνομες διανοίξεις στην Natura, που είχε ενεργό ρόλο ο ΟΦΙΠΕΚΑ. Η χωροθέτηση εμένα με έπεισε. Ο Δήμαρχος είναι καλή. Εντάξει, αφού το ζητήσαν και άνθρωποι να είναι κοντά στο καψάλι, θα είναι εκεί το σκάφος. Εντάξει. Εξάλλου θα δούμε και πώς θα πάει. Να πω μόνο το εξής, ότι άσχετο με αυτό, συμφωνούμε να πάει. Να δούμε κάποια στιγμή αυτό που είχα γράψει σαν σημείωση όταν είχε ξαναμπεί αυτό το θέμα στην προηγούμενη. Να δούμε κάποια στιγμή πώς τα δημόσια κτίρια και οι δημόσιες υπηρεσίες κατανέμονται στο νησί. Έχω την αίσθηση ότι γέρνει το νησί προς τον νότο και είναι λογικό, διότι είναι εκεί οι περισσότερες δημόσιες υπηρεσίες και έρχεται τη μία και συσσωρεύεται πάνω στην άλλη. Αλλά μήπως θα ήταν καλύτερο για την κατανομή του εισοδήματος, γιατί γύρω από τις υπηρεσίες ξέρετε ότι γίνονται νίκια, στείνονται νοικοκυριά. Μήπως να το δούμε, να φτιάξει ο Δήμος κάποια στιγμή ένα πλάνο, στο μακροχρόνιο, στο πώς να τις μοιράσει λίγο καλύτερα στο νησί. Για την επιμή που είπε ο Δήμαρχος, να πω ότι στη διαβούλευση δεν συμμετείχε ο Δήμαρχος, συμμετείχε μόνο τα ελεύθερα κύθρα, το νησί κοιμόταν ύπνο βαθύ. Το ότι όμως έκανε δουλειά μετά ο Δήμαρχος με προσωπική παρέμβαση έκανε. Και καλά έκανε. Νομίζω όμως ότι και πάλι στις περιοχές Natura υπάρχει από την επιμή μεγαλύτερη απαγόρευση από ό,τι θα έπρεπε. Υπάρχουν δηλαδή, και το είδαμε και στο πώς αποτυπώθηκε από την επίδραση που είχε επιμή πάνω στο τοπικό πολεοδομικό, ότι υπάρχουν χωριά που δεν βαφτίστηκαν χωριά. Το Καλακάθι, που είναι ένας οικισμός με οικιστικό ιστό, με κτίρια, με ιδιοκτησίες, με μικροϊδιοκτησίες, δεν πάει να γίνει χωριό. Σαν να μην υπάρχει, κλείνουν τα μάτια μας. Και κάποια άλλα συμπλέγματα και κάποια κτίρια, τα οποία επειδή απαγορεύονται οι περισσότερες χρήσεις, ακόμα και κατοικία στην περιοχή Natura, δεν είναι πολύ σωστό. Θεωρώ δηλαδή ότι εκεί η επιμή έχει λάθη και δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι πια αυτά να αλλάξουν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαριάτο. Ναι, λοιπόν, καταρχήν να πω ότι... Μπορώ να πω κάτι. Κύριος Κασμάτης. Εγώ το υποστηρίζω αυτό για το κάτω λιβάδι που είπατε. Αλλά γενικά, εγώ έχω ο ΦΙΠΕΚΑ πολλές φορές υπερβάλλει σε μερικά πράγματα και ειδικά σε ζητήματα που έχει να κάνει με την ανάπτυξη μερικών χωριών, όχι μερικών περιοχών που έχει να κάνει με την Natura. Μόνο αυτό έχω σαν επιφύλαξη. Αλλά καλύτερα που θα είναι στα κύθρα, γιατί ίσως μπορούμε να επηρεάσουμε λίγο καλύτερα πράγματα. Ευχαριστούμε. Κύριε Δήμαρχε, θέλω να πω και εγώ δύο λόγια. Επειδή είμαι πιο παλιός. Το θέμα συνεκκλησία δεν είναι ωραίο πράγμα όπως έχει κατατήσει η Εκκλησία Ορθοτήρας. Όταν ήμουν μικρός, 7 χρονών, 8, ήμουν στο δημοτικό σχολείο. Υπήρχε η μισή πλατεία η οποία ήταν αγιάτικη. Υπήρχαν 8 δέντρα ελιές τα οποία βγήκανε. Αυτά ανήκανε στην Εκκλησιά.
Έγινε η πλατεία. Σωστό. Γίνεται η περίπραξη στην εκκλησία. Από εκεί και πέρα, η παθογένεια των επιτροπών, ας το πω και έτσι, οι παλιοί, τα πέρανε όπως τα θέλανε τα νούμερα. Εν πάση περιπτώσει, η εκκλησία είναι αυτή τη στιγμή είναι πολύ φτωχή, διότι δεν έχει ούτε μία αποθηκούλα να βάλουν την κολυμπήτρα παρά την έχουν στα σκαλοπάτια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εγώ δεν θα το ψηφίσω, όχι βέβαια ότι εγώ περνάω αυτό το θέμα, αλλά αν είναι να ψηφίσω για την εκκλησία, για το γραφείο, μπορεί να βρει και αλλού ένα. Αν μπορέσουμε να το προσφέρουμε στην εκκλησία, είναι δώρο της εκκλησίας. Δεν έχει ένα κηλικείο η εκκλησία. Έχουμε την καλύτερη εκκλησία στο Λιβάδι και είναι αγιέπλη. Να σας πω. Όχι, και εγώ οι παπάδες έχουν. Εγώ δεν μπορώ να το προτείνω αυτό το πράγμα. Είναι να βρούμε μια λύση για την εκκλησία. Να μιλήσω. Δεν πειράζει. Καταρχήν το κτίριο αυτό είναι το καταλληλότερο με βάση αυτά τα οποία ζήτησαν οι άνθρωποι. Θέλουμε 2 γραφεία. Ο Δήμος δεν έχει κτίρια, όπως ξέρετε. Τα κτίρια του Δήμου είναι πολύ συγκεκριμένα. Είναι τα παλιά σχολεία και οι παλιές κοινότητες. Ήρθανε, το είδανε, τους κάνει και χωροταξικά και από πλευράς κτηριακής οργάνωσης. Θα υπάρχει μόνιμο προσωπικό, γιατί θα γίνει προκήρυξη μέσω ΑΣΕΠ. Δεν ξέρω τι του είπανε του κυρίου Σοφίου και ποιος του τα είπε αυτά, αλλά επειδή εγώ μιλάω με τον ΕΦΠΚ συνέχεια και για άλλα θέματα, θα υπάρχει μόνιμο προσωπικό. Και είναι, αυτό μας είπε και ο Γενικός Γραμματέας, ο κ. Βαρελίδης. Αφού θα έχουν όχημα και σκάφος εδώ, θα έχουν έτσι ξέμπαρκα. Λοιπόν, στην αρχή για 1, 2, 5 μήνες μπορεί να στελεχωθεί εκ των ενόντων. Αλλά θα κάνουν προκήρυξη, θα προσλάβουν προσωπικό. Και τα ακούω αυτά για την Εκκλησία, αλλά το θέμα κρίθηκε στα δικαστήρια. Και ενώ ήταν ξεκάθαρα τα πράγματα τα νομικά, η Εκκλησία επέμενε να τραβιόμαστε στα δικαστήρια. Υπάρχει μια δικαστική απόφαση. Η Εκκλησία γενικά πρέπει να μάθει να σέβεται τις δικαστικές αποφάσεις. Δεν έχει, όχι, δεν. Αλλά είπαμε, οι παθογένειες τα κάνουμε. Παθογένειες, ξεπαθογένειες δεν θα κρίνουμε τις δικαστικές αποφάσεις. Εγώ δεν είμαι. Λοιπόν, έγινε. Μισό λεπτό. Λοιπόν, επίσης, έγινε συνεδρίαση της κοινότητας. Έπρεπε να πάτε, να τα πείτε αυτά. Να καταγραφούν. Δεν πήγατε. Δεν μας εκάλεσε κανένα. Όχι, έχει γίνει συνεδρίαση. Λοιπόν, έχει γίνει συνεδρίαση. Υπάρχουν πρακτικά. Δεν το συζητάμε. Έχει γίνει συνεδρίαση. Υπάρχουν πρακτικά. Εντάξει. Και το σημαντικότερο είναι το εξής. Υπάρχει δικαστική απόφαση. Η δικαστική απόφαση είναι ρητή και ξεκάθαρη. Ανήκει στο Δήμο το κτίριο. Το κτίριο ανήκει στο Δήμο. Για κάνουμε τώρα. Δεν είπαμε το ζόρι ότι υπάρχουν και άλλες λύσεις. Θα είναι ζωντανό το κτίριο, θα έχει κόσμο μέσα, θα συντηρηθεί που εμείς δεν μπορούμε να δώσουμε 70 και 100.000 ευρώ αυτή τη στιγμή για να το συντηρήσουμε το κτίριο. Δεν έχουμε αυτά τα χρήματα. Στα χρήματα για να γίνει. Και εγώ πρόσφερα και ο Βαγγελακόπουλος ο Ανδρέας πρόσφερε. Παρακαλώ λίγο. Ωραία. Να σταθώ λίγο σε αυτό που λέει ο κ. Ζωρίστης, ότι δεν καλέστηκε στο Συμβούλιο το οποίο έγινε. Αυτό το καταγράφω για να το δείτε, ότι δεν νομίζω ότι ο άνθρωπος σήμερα να καταθέσει ψέματα. Αν όντως δεν έχει καταλάβει ότι δεν έχει προσκληθεί νόημα, δεν έχει νόημα και το Συμβούλιο το οποίο έγινε. Έχει άλλες προεκτάσεις. Αλλά παρόλα αυτά, μιλήθηκε με τον Πρόεδρο να δείτε, γιατί δεν ειδοποιείται ο άνθρωπος ότι θα γίνονται συμβούλια. Έχει γίνει μόνο ένα συμβούλιο. Δεν έχει προσκληθεί ποτέ σε συμβούλιο. Αυτό είναι τώρα, δεν είναι μόνο ένα συμβούλιο. Είναι όλα τα συμβούλια που έχει κάνει η κοινότητα, όποια έχει κάνει, δεν έχει προσκληθεί. Αυτό είναι πρόβλημα. Για να το κλείσουμε στο θεολογία, ευχαριστούμε κύριε Ληστή. Τοποθέτηση. Τα ακούμε όλα. Δεν έχω να συμπληρώσω κάτι άλλο. Αν έχει κάποιο άλλο συνάδελφο να τοποθετηθεί. Ευχαριστούμε τον κύριο Σουρή. Κύριο Σοφίος. Ναι, θα ήθελα να πω ότι για να βλέπουμε τον κύριο Θεόφιλο σήμερα να έρχεται να μιλάει στο Δημοτικό Συμβούλιο, ασφαλώς και αν είχε παραστεί σε κάποια συνεδρίαση της κοινότητας, ασφαλώς και θα τα είχε πει. Δεύτερον, θέλει να μιλήσει, ας του δίνουμε κύριε Πρόεδρε το λόγο, μην τον κόβουμε εκεί που μιλάει. Έρχεται ένας άνθρωπος, το έχουμε κάνει άβατο το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό να εκφέρει... Μα μην με διακόπτετε, αφήστε με να μιλήσω. Δεν είναι κακό να εκφέρει ένας άνθρωπος και διαιρετός τη γνώμη του, αν είναι δυνατόν πια. Τρίτον,
Τις δικαστικές διαμάχες, μόνο ο Δήμαρχος θέλει να λύνει τα προβλήματά του στις δικαστικές αίθουσες. Δεν διαφωνώ ότι δεν λύνονται προβλήματα, αλλά όταν μπορούμε διαλόγου να λύσουμε κάποια προβλήματα, ας τα λύνουμε. Λοιπόν, πρέπει να ακούγονται όλες οι πλευρές. Αυτά, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κύριε Πρόεδρε, Ο κύριος Κομινός. Ναι, μια ερώτηση στον κύριο Γυριστή. Πες μου κάτι. Όπως θυμάσαι πολύ καλά και θυμάμαι και εγώ, ήταν γραφείο της κοινότητας. Τα χρόνια. Ήταν εκεί ο Γιάννης. Τώρα μου λες ότι θέλει να το κάνετε αποθήκη της Εκκλησίας. Δεν είναι αποθήκη. Δεν είπες πριν ότι Δεν είπα ούτε αποθήκη. Ήθελε να γίνει κηλικείο, όπως έχουν άλλες εκκλησίες. Μα δεν είναι κρίμα. όχι δηλαδή αποθήκη εκκλησία. Μα δεν το θυμάμαι. Και δεν είμαι νωρίτης, αλλά το πονάω. Πώς θα το πω. Δεν φεύγει όμως από το λιβάδι. Αυτή τη στιγμή δεν φεύγει από την κοινότητά σας κάτι. Ίσα-ίσα που αξιοποιείται, ενεργοποιείται, ζωντανεύει. Δεν είπα ότι είναι κακή υπηρεσία, αλλά δεν είναι κακή λύση όμως. Είναι λύση να μην καταστάσουμε. Κάτι δίπλα να αξιοποιήσουμε το έργο της Εκκλησίας. Προχωράμε. Τώρα, εγώ ρώτησα. Ναι. Έχετε δηλώσει email και έχουν σταλεί προσκλήσεις με email. Την δήλωση ήρθατε. Γιατί δεν παράσει. Υπάρχει email στην αρχή της θητείας. Δεν τελείωσε τώρα. Πέτρα Σταματίνα. Καλήγερος Δημήτριος. Κασιμάτης Ιωάννης. Ναι. Κατσανεβάκης Ιωάννης. Ναι. Καψάλης Κωνσταντίνος. Ναι. Κομινός Γεώργιος. Κρατηγός Γεώργιος. Ναι. Φατσιάς Ορέστης. Ναι. Σουρής Ζαχαρίας. Ναι. Γεωργιλάς Παρασκευάτης. Σοφίος Ανάργυρος. Ναι. Μαριάτος Ανδρέας. Ναι. Ψηφίζεται ομόφωνα. Πάμε στο τέταρτο θέμα. Έγκριση εγγραφής νηπίων στον παιδικό σταθμό Κιθήρων για τη σχολική περίοδο 2005-2026. Κύριος Καλήγερος, Αντιδήμαρχος. Ευχαριστώ πολύ. Αφορά ένα παιδάκι το οποίο έχει κλείσει τα 3 έτη. Αυτό είχε όλα τα νόμιμα. Έγραφα. Θα φτάνουμε στα 36. Έχουμε άλλες 2 θέσεις. Δεν έχουν καμία αποχώρηση από τις οικογένειες που φύγαν, όχι. Όχι. Τις οικογένειες. Έφυγε μία που είχε, δεν ξέρω αν τα είχαν δηλώσει. 36 και 38. Καραβάκι, γιατί μια τριμελής οικογένεια. Ωραία. Θέλουμε κάτι θέμα. Να πω, όχι. Κύριος. Όχι, όχι. Οπότε προχωράμε στην ψήφιση. Βάρδα Σταματίνα. Καλήγερος Δημήτριος. Ναι. Κασιμάτης Ιωάννης. Ναι. Κατσανεβάκης Ιωάννης. Καψάλης Κωνσταντίνος. Ναι. Κομινός Γεώργιος. Στρατηγός Γεώργιος. Πατσιάς Ορέστης. Σουρής Ζαχαρία. Γεωργιλάς Παρασκευάτης. Σοφίος Ανάργυρος. Ναι. Μαριάτος Ανδρέας. Ναι. Ψηφίζεται ομόφωνα. Ναι. Πριν ευχηθώ καλό Πάσχα σε όλους, θα ήθελα να παρακαλέσω υποδείξεις για το πώς γίνεται το Δημοτικό Συμβούλιο προς τον Πρόεδρο να μην γίνονται. Ούτε προς τον Δήμαρχο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση.